Γεια σας φίλοι μου. Καλημέρα σε όλους μας. Σήμερα τι σκέφτηκα, επειδή τέλος Οκτώβρη είναι πάντα το Halloween. Σκέφτηκα λοιπόν να κάνουμε έτσι μερικά δωράκια και για το σπίτι μας. Γενικά θα ενθουσιαστούν και τα παιδιά και εμείς που είμαστε μεγάλα παιδιά. Είπα λοιπόν να φτιάξουμε ένα τρελό φαντασματάκι, το οποίο θα είναι όμως και μαξιλάρι. Όχι πολύ μεγάλο, τόσο μαξιλαράκι, με τα μάτια του έτσι λίγο άγρια, με το ολοφείο του εδώ πάνω. Θα είναι πάρα πολύ όμορφο, εξάλλου το έχετε δει. Είναι εύκολο στην κατασκευή του, δεν θέλει πολλά πράγματα. Δηλαδή θα χρειαστούμε, εγώ το έχω φτιάξει με Norway, έτσι ένα χοντρό νηματάκι, το οποίο είναι και ανθεκτικό. Και επειδή θα βάλουμε μέσα γέμιση για αμιγκουρούμι, είναι σε σακούλες του 1 κιλού. Θα το βρείτε και αυτό μέσα στο site μας, στο pleximoraψιμοκέτημα.gr. Θα το γεμίσουμε με αυτό, οπότε εάν λερωθεί θα μπορεί και να πληθεί. Θα χρειαστούμε επίσης ματάκια, όσο πιο άγριο θέλουμε να το κάνουμε, δηλαδή αν θέλουμε να το κάνουμε πολύ άγριο θα βάλουμε τα πιο μεγάλα, θα το δούμε παρέα. Και αν θέλουμε λίγο πιο γλυκό θα βάλουμε τα λίγο πιο μικρούλια ματάκια με το άσπρο γύρω γύρω, έτσι. Υπάρχουν και αυτά τα ματάκια μέσα στο site. Τι άλλο θα χρειαστούμε? Νομίζω ότι δεν θα χρειαστούμε τίποτα άλλο. Έμπνευση θα χρειαστούμε, λίγη δουλειά και πολύ αγάπη για αυτό που θα κάνουμε και σε αυτούς που θα το προσφέρουμε. Πάμε να το ξεκινήσουμε, δεν είναι δύσκολο. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 2 τέτοια, μα ξέρετε, έτσι, και βελονάκι νούμερο 4,5. Λοιπόν, πάμε να το ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε από το λοφείο. Σκέφτηκα τώρα, θα σας πω και μια άλλη τρέλα μου. Σκέφτηκα λοιπόν από το λοφείο να βάλω μια μπετονίτσα και να κρεμάσω μια αραχνούλα, την οποία θα πλέξουμε και αυτή. Ακόμη είμαι στην κατασκευή της αραχνούλας όμως, έτσι. Λοιπόν, το τέτοιο θα το φτιάξουμε σίγουρα το μαξιλάρι. Τώρα για την αραχνούλα, επειδή θέλω να είναι μικρούλα, θα δω πώς θα τη φανταστώ και πώς θα τη φτιάξουμε να βάλουμε μια αράχνη να κρέμεται, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Μην ξεχάσω, θα χρειαστούμε και ένα μαρκαδόρο ανεξίτηλο. Γιατί κακά τα ψέματα με το νήμα μπορεί να μην μας βγουν τα ματάκια, γιατί γύρω από αυτό κάνουμε το περίγραμμα, το μεγάλο γύρω από αυτό. Μπορεί να μην μας βγει ολοστρόγγυλο όμως, οπότε με το μαρκαδοράκι θα βγει ακριβώς στρογγυλό γύρω-γύρω. Τώρα, αν κάποιες κυρίες μπορούν και έχουν πολύ σταθερό χέρι και μπορούν να το ράψουν γύρω-γύρω πολύ πολύ στρογγυλά, θα σας το πω στο τέλος, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τώρα. Καταρχάς, βάζουμε μαγική θηλίτσα. Ωραία. Μαγική θηλίτσα και βάζουμε 4 άριχτα μέσα. Έτσι. Να το ξαναδείξω άλλη μια φορούλα. Εκεί. Εκεί. Έτσι. Κρατάμε αυτά τα δύο πάντα παρέα και σφίγγουμε εδώ. Το κλείσαμε. Αυτό δεν μετράει και πάμε να κάνουμε τώρα 4 άριχτα. 1, 2, 3, 4. Το σφίγγουμε. Βάζουμε το ποντοδείκτη μας εδώ για να ξέρουμε ότι είναι η τελευταία μας στυλίτσα εδώ, έτσι. Και πάμε τώρα στην πρώτη μας στυλιά, που είναι αυτή. Πάμε. Ένα μόνο του. 2 μαζί. Ένα μόνο του. Και 2 μαζί στο ποντοδείκτη μας. Ωραία. Στις πρώτες σειρούλες θέλει πολύ προσοχή, μην χάσουμε πόντο. Το κάνουμε λίγο έτσι για να βλέπουμε καλά τους πόντους, έτσι. Εκεί. Σε αυτόν έχουμε μπει. Άρα ο πρώτος μας πόντος είναι αυτός και ο τελευταίος είναι αυτός που βάζουμε τον ποντοδείκτη, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Βάλαμε 1 πόντο και 2 μαζί. Τώρα πάμε να βάλουμε 2 πόντους και 2 μαζί. 1, 2. Είναι οι πρώτες σειρές, θέλει λίγο προσοχούλα. Για να δούμε εδώ είναι 1. Ναι, σε αυτό έχουμε μπει, βλέπετε. 2 εδώ. Το σφίγγουμε λίγο. Και 2 μαζί εδώ. Μαζί είχα σωστά. 1,
2 και 2 μαζί στον ποντοδείκτη. Πρέπει να μας βγαίνει πάντα στον ποντοδείκτη διπλό. Αν δεν μας βγαίνει διπλό, έχει γίνει λάθος. Οπότε το ψάχνουμε να το βρούμε μετά, έτσι. 2. Λοιπόν, τώρα όσο φαρδένει είναι πιο εύκολο να βλέπουμε τους πόντους. Εδώ πάμε τώρα στα 3. 1, 2, 3, 2 μαζί εδώ, 1, 2, 3, εκεί και 2 μαζί στο τελευταίο. Μας βγήκε σωστό, ολόσωστο. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε στα 4. Από τα 4 και πάνω θα κάνουμε και μία σειρά ίσια ανάμεσα στις αυξήσεις μας. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Να βάλουμε αυτό εδώ, μην το χάσουμε. Και πάμε στα 4. Να βάλουμε και αυτό μέσα γιατί ενοχλεί. Αλλά δεν μας πειράζει να μην το κόψουμε. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. Η επόμενη σειρούλα μας θα είναι χωρίς αυξήσεις. Αυτό που σας είπα, θέλετε να κάνουμε τα 2 μαζί εδώ. Και μετά κάνουμε μία σειρά χωρίς αυξήσεις μέχρι να πάμε στα 5. Δηλαδή μετά τα 4 κάνουμε και ίσιες σειρούλες. Λοιπόν, βάζουμε αυτό. Κάνουμε μία σειρούλα ίσια. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 πόντους. Εδώ. Στα 4 έχουμε 12 πόντους. Πάμε τώρα στα 5. Βάζουμε το ποντοδείκτη μας πάλι. Εκεί. Και πάμε 5 τώρα. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5 και μια αύξηση. Και 2 μαζί. Ένα, 2, 3, 4, 5 και στον ποντοδείκτη μας τα 2 μαζί. Ωραία, και αυτό τελειώσαμε. Τώρα λοιπόν, όπως είπαμε, πάμε και μια σειρούλα ίσια. Βάζουμε εδώ τον ποντοδείκτη, ένα λεπτό να βρούμε την τρυπούλα, εκεί. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ανά 2 ανεβαίνουμε, έτσι, γιατί σε κάθε σειρά στην ουσία βάζουμε 2 αυξήσεις. Οπότε ανεβαίνουμε κατά 2 πόντους σε κάθε αύξηση που κάνουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο 6.
ποντοδείκτη μας. Λοιπόν, πάμε, 6. Πάμε να κάνουμε και την έκτη σειρά, στην έκτη αύξηση το ίσιο κομμάτι. Και από τις μεγάλες αυξήσεις έχουμε τελειώσει. Τώρα λοιπόν, για να πάρει λίγο φάλτσο αυτό το πράγμα το από πάνω το κοκοράκι του, θέλουμε να βάζουμε από τη μια πλευρά αυξήσεις, ώστε να πλαγιάσει λίγο αυτό, έτσι. Οπότε, τώρα θα βάζουμε μόνο τη μία αύξηση, θα σας πω τώρα, από τη μια πλευρά, δεν θα βάζουμε τη δεύτερη αύξηση. Τώρα βάζουμε 2 αυξήσεις σε κάθε σειρά. Τώρα θα βάζουμε μία αύξηση σε κάθε σειρά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ τώρα είμαστε στο 7, έτσι. Στο 7 λοιπόν τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Θα βάζουμε την αύξησή μας εδώ, αλλά δεν θα βάζουμε στο τέλος αύξηση. Θα πηγαίνουμε μέχρι τον ποντοδείκτη. Έτσι, εδώ. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Να θυμάστε ότι πάντα στο τελείωμά μας από αυτές τις σειρές θα έχουμε 8 πόντους, γιατί δεν κλείνουμε πια εδώ, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα με τον ίδιο τρόπο στο 8. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Εδώ θα βάλουμε την αύξησή μας και τίποτα άλλο. Θα πάμε μέχρι τον ποντοδείκτη χωρίς να κάνουμε στο τέλος καμία αύξηση. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και τα 8 στο τέλος. Είπαμε έτσι, πάντα στο τέλος θα έχουμε 8 τώρα. Τώρα πάμε στο 9, με τον ίδιο τρόπο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και εδώ την αύξησή μας και μέχρι το τέλος της σειράς. Εδώ κάνουμε την αύξηση. Λοιπόν, το ίδιο θα μου κάνετε στο 10, στο 11 και στο 12. Εδώ είμαστε στο 9. Ακριβώς το ίδιο θα μου κάνετε στο 10, στο 11 και στο 12. Στο 12 ανοίγω ξανά το τέτοιο, για να μην σας κουράζω. Εδώ κάναμε 12, αύξηση και 8, όπως έχουμε πει. Φτάσαμε λοιπόν μέχρι το 12. Στην επόμενη σειρά τώρα θα κάνουμε 12, αλλά θα κάνουμε μία διπλή αύξηση, γιατί είναι η τελευταία σειρά από το καρουμπαλάκι μας. Το βλέπετε πως έχει πάρει φάλτσο. Λοιπόν, είναι η τελευταία σειρά και θέλουμε να είναι λίγο πιο απλωτό για να ξεκινήσει μετά πολύ ήπια το κεφάλι. Άρα πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 και εδώ κάνουμε διπλή αύξηση, δηλαδή στον επόμενο πόντο 2 μέσα και στον επόμενο πόντο 2 μέσα. Και πάμε τώρα μέχρι το τέλος πάλι στον ποντοδείκτη μας.
Εδώ λοιπόν έχει ολοκληρωθεί το καρούμπαλό μας και τώρα επάνω στο καρουμπαλάκι αυτό θα συνεχίσουμε εμείς το κεφάλι. Το οποίο κεφάλι στην ουσία θα είναι το μαξιλάρι, έτσι. Φτιάξαμε λοιπόν το καρουμπαλάκι του, έτσι, να το. Και τώρα πάμε να φτιάξουμε το κεφάλι που θα είναι και το μαξιλάρι στην ουσία, έτσι. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει εδώ και ξεκινάμε τώρα αυτή τη σειρούλα μας. Βάζουμε τον ποντοδείκτη εδώ. Έχουμε 24 πόντους σε αυτό το σημείο και ξεκινάμε λοιπόν τώρα περιστροφικά. Κάνουμε 2 μόνα τους και 2 μαζί. Δύο μόνα τους και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς μας πάμε έτσι, σε αυτή τη σειρούλα. Τώρα αρχίζουμε να τα ανοίγουμε δηλαδή, να δημιουργήσουμε το κεφάλι του. Θα κοιτάξω να δω πώς θα κάνουμε την αραχνούλα, να έχει και μια αραχνούλα στο καπέλο του. Θα προσπαθήσω να κάνω και την αραχνούλα. 1, 2, 2 μαζί. Εκεί, λοιπόν, 1, 2, 2 μαζί. Όλη η σειρούλα αυτή πάει έτσι. Δύο μαζί και θα έχουμε 32 πόντους σε αυτή τη σειρά, έτσι. 1, 2 και 2 μαζί στο ποντοδείκτη μας, για να ξέρουμε ότι είμαστε σωστοί. Λοιπόν, στην επόμενη σειρούλα μας θα κάνουμε 3 μόνα τους. Δηλαδή από εδώ και πέρα θα αυξάνουμε τα μόνα τους. Λοιπόν, 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί. Ένα, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς. Θα συναντηθούμε μόλις τελειώσει η σειρούλα. Λοιπόν, 3 μόνα τους και 2 μαζί εδώ. Πάει και αυτή η σειρούλα. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πάμε 4 μόνα τους και αύξηση. Δηλαδή με την ίδια σειρά πάμε, έτσι. Τώρα κάνουμε 4. 1, 2, 3, 4 μόνα τους και 2 μαζί. 4 μόνα τους και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, 4 μόνα τους, 2, 3, 4 και 2 μαζί στον ποντοδείκτη. Λοιπόν, πάμε στο 5 τώρα. Του ανοίγουμε το κεφαλάκι τώρα, έτσι, για να καταλάβουμε. 1, 2, 3, 4, 5 και 2 μαζί. Και το ίδιο πάλι. 1, 2, 3,
4, 5 και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς. 5 μόνα τους. 1, 2, 3, 4, 5 και 2 μαζί. Ωραία. Τώρα πάμε στο 6. Με τον ίδιο τρόπο. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί. Λοιπόν, πάμε στο 7. Το ίδιο. Δηλαδή, 1, 2, γύρω-γύρω. 3, 4, 5, 6, 7 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 2 μαζί. Λοιπόν, πάμε στο 8. Κοιτάξτε τι ωραία που ανοίγει τώρα. Βλέπετε. Λοιπόν, πάμε στο 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, εδώ και 2 μαζί. Αν προσέχετε, οι αυξήσεις μας πέφτουν ακριβώς στο ίδιο σημείο, έτσι. Έτσι πρέπει να πέφτουν. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 2 μαζί. Λοιπόν, πάμε τώρα για την τελευταία σειρά αυξήσεων. Δηλαδή, στο 9, 9 και 2 μαζί σταματάμε τις αυξήσεις μας, έτσι. Λοιπόν, οπότε πάμε στην τελευταία σειρά αυξήσεων τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και 2 μαζί.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και 2 μαζί. Και πάμε μέχρι το τέλος της σειράς έτσι. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και 2 μαζί. Τι θα μου κάνετε από εδώ και έπειτα? Από εδώ και πέρα λοιπόν τελειώσαν οι αυξήσεις μας, δεν θέλουμε να τα ανοίξουμε άλλο. Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας και από εδώ και πάνω κάνουμε 17 σειρές χωρίς αυξήσεις. Δηλαδή γύρω γύρω όλοι περιμετρικά όλο το σκούφο 17 σειρές. Για να μην μπερδεύεστε θα βάλετε, θα σας πω τώρα, λοιπόν, να την ξεκινήσω τη σειρά και να σας πω. Αυτό το πράγμα γύρω γύρω όταν θα φτάσω στην αύξηση δεν θα κάνω αύξηση, θα το πάω κανονικά. Με βλέπετε? Να το. Κανονικά από πάνω πατάω χωρίς αύξηση, έτσι. Γύρω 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 αυτό. Για 17 σειρές. Για να μπορείτε να μετρήσετε τις σειρές θα το βγάλετε τον ποντοδείκτη από εδώ και θα τον βάλετε εδώ. Εκεί. Θα έχετε πιάσει τον τελευταίο πόντο στην ουσία δηλαδή. Οπότε θα ξέρετε ότι σε αυτό εδώ το σημείο έχετε τελειώσει τις αυξήσεις. Το προχωράτε λοιπόν 17 σειρές τώρα ίσια και μετά ακολουθώντας αυτό, δηλαδή παίρνοντας αυτό, πάμε πάνω, θα βρούμε πού θα φτάσουμε στις 17 σειρές, ποιο πόντο πρέπει να πιάσουμε για να αρχίσουμε να κλείνουμε. Είναι ένα μυστικό. Θα μου πιάσετε τον τελευταίο πόντο έτσι. Και θα ξέρετε να μετράτε τις 17, αλλά και μετά θα ξέρουμε και ποιο πόντο να πιάσουμε για να αρχίσουμε τα κλεισίματα. Εντάξει. Λοιπόν, κάτι άλλο που μου ήρθε τώρα την ώρα που πλέκω. Κορίτσια, αυτό εδώ είναι ένα υπέροχο άνοιγμα για το μαξιλάρι που θέλουμε να κάνουμε. Αυτό όμως μου ήρθε η έμπνευση ότι μπορεί να γίνει και ένα ωραιότατο σκουφάκι για παιδάκια τώρα στο Halloween που πάνε σε πάρτι. Οπότε μπορούμε, εάν θέλουμε, δεν είναι πολύ ωραία ιδέα, τώρα μου ήρθε τελείως έτσι, την ώρα που το πλέκα. Αν θέλουμε, εδώ το έχουμε ανοίξει μέχρι το 9. Μέχρι το 9 είναι πολύ μεγάλο, θα γίνει μαξιλαράκι, έτσι, για να το προσφέρουμε. Αν θέλουμε όμως να κάνουμε σκουφάκι για παιδάκια, εμείς ανοίξαμε μέχρι το 9. Μπορούμε να ανοίξουμε μέχρι το 6 ή το 7. Όχι μέχρι το 9, γιατί θα είναι πάρα πολύ φαρτί το καπέλο. Λοιπόν, μέχρι το 6 ή το 7. Και μετά, αντί να κάνουμε 17 σειρές ίσιες, που λέμε ότι από εδώ και πέρα θα κάνουμε 17 σειρές ίσιες, μπορούμε να κάνουμε γύρω στις 14. Οπότε θα έρθει ένα πολύ ωραίο καπελάκι με το τσουτσουνάκι εδώ πάνω και θα κρέμεται και μια αραχνούλα. Θα είναι και τα μάτια επάνω που θα βάλουμε μετά. Θα είναι ένα σκουφάκι φανταστικό για τα παιδάκια τώρα που θα πάνε στα πάρτι. Λοιπόν, μου ήρθε τώρα αυτό, την ώρα που έπλεκα. Λοιπόν, θα σας δείξω και τώρα μόλις ανοίξω το βίντεο θα έχω κάνει εγώ τις 17 σειρές. Θα έχω όμως φτιάξει και με τα 6 ανοίγματα ένα σκουφάκι, το οποίο θα σας το δείξω και θα το κάνουμε μαζί. Δηλαδή θα κάνουμε και το μαξιλαράκι και το σκουφάκι παρέα. Και αραχνούλα στο μαξιλαράκι και αραχνούλα στο σκουφάκι. Θα είναι ένα βίντεο υπερπαραγωγή, κορίτσια μου, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου τις 17 σειρές και ανοίγω να συνεχίσουμε. Λοιπόν, σας είπα ότι όταν ανοίξω το βίντεο θα σας έχω έτοιμο το σκουφάκι. Λοιπόν, να το σκουφάκι και με την αραχνούλα. Έτσι, να το. Λοιπόν, την αραχνούλα τη βαφτίσαμε και όλες τη βγάλαμε κοκό. Λοιπόν, αυτό το σκουφάκι είναι πανεύκολο. Όπως έχουμε ξεκινήσει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που έχουμε ξεκινήσει το μαξιλάρι αυτό. Ακριβώς όταν λέμε όμως δεν θα αλλάξετε κάτι. Μόνο όταν κάνουμε τις αυξήσεις
εκεί που κάνουμε 6 μόνατους και ένα άνοιγμα, 6 μόνατους, ένα άνοιγμα, 6 μόνατους, ένα άνοιγμα, 6 μόνατους, σε αυτό το σημείο σταματάτε τις αυξήσεις και πάτε 14 σειρές ευθεία. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Είναι ακριβώς σαν αυτό. Δεν αλλάζει σε τίποτα. Μόλις φτάσετε στα 6 και άνοιγμα, πάτε 14 σειρές ευθεία και είναι αυτό. Αυτό λοιπόν τώρα το σκουφάκι έχει 52 εκατοστά περίμετρο. Δηλαδή αυτή εδώ η περίμετρος του είναι 52 εκατοστά. Εγώ μπήκα και είδα τις μετρήσεις κεφαλής και λέει ότι από 9 μέχρι 17 ετών είναι 50 με 54. Οπότε είμαστε μέσα. Εάν τώρα θέλετε να είναι για πιο μικρά παιδάκια, θα σταματήσετε στο 5, 5 και αύξηση, 5 και αύξηση, 5 και αύξηση και δεν θα το πάτε 14, θα το πάτε 12 σειρές ίσχυες. Δηλαδή, ανάλογα με την ηλικία, μετατρέπουμε λίγο το πάνω και το κάτω. Το κανονικό όμως για παιδιά 9 στην εφηβεία και αυτά που θα πάνε τώρα στα πάρτι και αυτά, είναι στο 6 είναι μια χαρά. 6 και 14 σειρές ίσχυες. Τι άλλο. Εγώ έκοψα εδώ για να βγάλω τα ματάκια. Πήρα 2 κουβαρίστρες, μια πιο μικρή και μια πιο μεγάλη. Και έβγαλα σε χαρτονάκι την περίμετρο. Μετά το βάλα επάνω, το ζωγράφισα γύρω-γύρω με το μαρκαδόρο και μετά υπάρχει ένα ειδικό υλικό, το οποίο λέγεται γομοποίηση. Αυτό που βάζουμε κάτω από τα παντοφλάκια, υπάρχει μέσα στο site μας, αυτά που βάζουμε μέσα στα παντοφλάκια. Λοιπόν, είναι αυτά. Αυτά εδώ λοιπόν, όταν βγάζει από μέσα κανονικά, έτσι το πιέζουμε, τώρα το πιέζω γιατί θα πεταχτούνε, το πιέζουμε και βγάζει. Αυτό λοιπόν το έκανα εγώ γύρω-γύρω έτσι, το αφήνεις λίγο στεγνώνει κάνα τεταρτάκι και μετά γίνεται σαν γόμα αυτό. Είναι βασικά για τα παντοφλάκια για να μην γλιστράμε, αλλά εγώ το χρησιμοποιώ πάρα πολύ και για στοματάκια και για διάφορα. Λοιπόν, υπάρχει μέσα στο site. Έβαλε λοιπόν γύρω-γύρω, αφού σημάδεψα με ένα στυλό γύρω-γύρω που θέλω, έκανα γομοποίηση και μετά το έκανα και λίγο αλήθωρο, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Έβαλα τα μάτια λίγο πιο εδώ για να είναι τρελό φαντασματάκι, ας πούμε. Λοιπόν, αυτό, εάν το βάλει ένα παιδάκι ή ένας έφηβος με ένα σεντόνι άσπρο από κάτω, δίνεται Halloween κατευθείαν, έτσι. Και τις απόκριες ακόμα. Δεν τρέχει κάτι, δηλαδή δεν είναι ανάγκη μόνο τις Αμερικανιές. Και τις απόκριες μπορεί να το βάλει αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα. Κουμπάκια, μην ξεχάσω τα κουμπάκια, αυτά που βάλαμε. Είναι ραφτά τώρα, έτσι, γιατί υπάρχουν ματάκια ραφτά και ματάκια με το τέτοιο από πίσω. Εδώ έχω βάλει ματάκια ραφτά για να μην πονάει το κεφαλάκι, έτσι. Να, έχω ράψει τα ματάκια. Λοιπόν, τελειώσαμε με το καπέλο. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε εδώ. Εδώ έχουμε μείνει στα 9 αύξησεις κάναμε και 17 σειρές ίσχυες, έτσι. 9 και 2, δηλαδή 9 πλέκουμε και μετά αύξηση, 9 πλέκουμε μετά αύξηση. Και μετά κάναμε και 17 σειρές ίσχυες. Πάμε τώρα λοιπόν να κλείσουμε αυτά που ανοίξαμε. Αλλά πριν τα κλείσουμε, βάζουμε μέσα ένα υλικό, αυτό λέγεται αφρόδες υλικό. Υπάρχει σε σακούλα του 1 κιλού και αυτό μες στο site, που γεμίζουμε τα κουκλάκια, τα μιγκουρούμι. Εδώ λοιπόν εγώ τι έκανα, πριν αρχίσω να το κλείνω, φράκαρα το καρούμπαλο. Βλέπετε? Ώστε να μην χρειαστεί να βάλω το χέρι μέχρι μέσα. Έχω βάλει και ένα στυλό, το έχω πιέσει λίγο. Οπότε το καρουμπαλάκι μας είναι έτοιμο. Δεν χρειάζεται να είναι και τελείως. Ναι, να γέρνει λίγο έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να κλείσουμε και μόλις φτάσουμε στα 3 και κλείσιμο, θα ανοίξουμε για να γεμίσουμε το μαξιλάρι μας. Λοιπόν, πάμε. 1. Το κλείνουμε από 9. Αφού στο 9 σταματήσαμε, στο 9 ξεκινάμε πάλι. Αυτό για να γίνουν στρογγυλά τα πραγματάκια που πλέκουμε, ξεκινάμε να κλείνουμε από εκεί που σταματήσαμε το άνοιγμα. Έτσι, αυτό είναι μυστικό. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πώς κλείνουμε, για να μην φαίνεται. Θα κάνουμε το κλείσιμο που κάνουμε στα κουκλάκια τα μιγκουρούμι. Πιάνουμε μόνο τον μπροστινό, το βλέπετε. Εδώ έχει 2 θηλίτσες. Και εδώ 2.
πιάνουμε αυτό το μπροστινό, πιάνουμε και το διπλανό μπροστινό, το βγάζουμε και το κλείνουμε. Και δεν φαίνεται τίποτα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το ξανακάνουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πάμε να ξανακλείσουμε. Παίρνουμε το σπαγκάκι το μπροστινό του ενός πόντου. Παίρνουμε και του επόμενου. Βγάζουμε και τα δύο σπαγκάκια και τα κλείνουμε. Εντάξει, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και παίρνουμε τα δύο μπροστινά σπαγκάκια, περνάμε από μέσα και τα κλείνουμε. Λοιπόν, αυτό θα μου το κάνετε μέχρι το τέλος της σειράς και θα ανοίξω να τελειώσουμε τη σειρά μας αυτή, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και έχουμε τώρα αυτό και αυτό που πρέπει να κλείσουμε μαζί. Σωστοί είμαστε, γιατί πρέπει να τελειώνουμε πάντα σε κλείσιμο. Αυτό και αυτό μαζί, τα περνάμε, το κλείνουμε και βάζουμε τον ποντοδείκτη μας να ξέρουμε ότι είναι το τέλος της σειράς μας. Ωραία. Πάμε τώρα στο 8. Έτσι, λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάμε να κλείσουμε. Αυτό με αυτό. Έτσι. Το κλείσαμε. Ξεκινάμε πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Λοιπόν, εάν μπερδεύεστε και δεν ξέρετε πού θα μπείτε μετά, κρατήστε με τον... δηλαδή, εμείς θα κλείσουμε αυτό και αυτό. Άρα, εμείς θα μπούμε εδώ μετά. Αν θέλετε με τον ηχάκι σας, κρατήστε αυτό για να μην μπερδεύεστε. Να ξέρετε ότι θα μπείτε αυτό, θα πάρετε αυτό και αυτό, θα τα κλείσετε, θα τα ενώσετε και μετά θα μπείτε εδώ. Έτσι, λέω για αυτές που δεν είναι πολύ έμπειρες. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Προσπαθώ να φανταστώ τι μπορεί να σας δυσκολεύει. Λοιπόν, θα κλείσουμε αυτό και αυτό, άρα μπαίνουμε εδώ μέσα, έτσι. Παίρνουμε αυτό, παίρνουμε και αυτό. Περνάμε, κλείνουμε. Και μετά μπαίνουμε εδώ. Έτσι, λοιπόν. Μέχρι το τέλος της σειράς, πλέκουμε 8 και κλείνουμε 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και έχουμε τώρα. Αυτό με αυτό μαζί είμαστε σωστοί. Πάμε, θα τα κλείσουμε. Αυτό και αυτό. Το περνάμε. Θα το τραβήξουμε λίγο. Ωραία, να είναι σφιχτό και το κλείνουμε. Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πάλι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο 7. Έτσι, λοιπόν, εδώ το έχουμε κλείσει. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και κλείσιμο. Λοιπόν, αυτό μέχρι το τέλος της σειρούλας πάλι, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και τα δύο μαζί τα τελευταία. Αυτό με αυτό. Καταλάβατε τώρα τι γίνεται, έτσι. Λοιπόν,
ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, χωρίς να μου φάτε πόντο, έτσι. Εδώ θα πλέξουμε τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, γύρω-γύρω, μετά μαζί. Οπότε, μου κάνετε 6 κλείσιμο, μία σειρά. 5 κλείσιμο, άλλη σειρά. 4 κλείσιμο, άλλη σειρά. 3 κλείσιμο, άλλη σειρά. Δηλαδή, θα μου φτάσετε μέχρι πλέκω 3 και κλείνω τα επόμενα 2. Μη μου το πάτε παραπάνω, γιατί μετά θα το προχωρήσω και εγώ να τα ανοίξουμε για να μπορούμε να γεμίσουμε το μαξιλαράκι μας, έτσι. Οπότε, μου συνεχίζετε, έχουμε μείνει στο 7. Μου συνεχίζετε το 6, το 5, το 4 και το 3. Και μετά ανοίγουμε στο 3 και κλείσιμο για να μπορούμε να το γεμίσουμε και να συνεχίσουμε να το κλείσουμε τελείως. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, κλείσαμε τα 3, έτσι. 3 και κλείσιμο, 3 και κλείσιμο, 3 και κλείσιμο και έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι αυτό γυρίζει προς τα δω. Άρα το προσωπάκι του πρέπει να είναι σε αυτό το σημείο. Εγώ έβαλα εδώ τα ματάκια ενδεικτικά, έτσι. Νομίζω ότι είναι σε καλή απόσταση μεταξύ τους. Οπότε πάμε τώρα να βάλουμε τα κανονικά μάτια. Και γιατί λέω τώρα, γιατί αν το κλείσουμε κι άλλο, δεν θα χωράει να μπει το χέρι μας, έτσι. Οπότε βάζουμε το χεράκι μας, που μπαίνει τώρα μέσα, γιατί δεν θα μπαίνει σε λίγο. Πάμε εδώ που θέλουμε να μπει το κουμπάκι μας. Βάζουμε το κουμπάκι, παίρνουμε και το στερέωμά του. Βάζουμε πάλι το χεράκι μας και το βάζουμε από πίσω για να το ασφαλίσουμε. Ένα λεπτό να το πιέσουμε λίγο. Να μπει. Μπήκε. Ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο αποκυματάκι. Βάζουμε το χεράκι μας πάλι, τραβάμε την καρφίτσα, ξέρουμε που είμαστε. Βάζουμε πάλι το ματάκι μας. Ωραία. Και πάμε. Παίρνουμε και το κουβωματάκι από πίσω. Και το πιέζουμε μέχρι να μπει το ματάκι στην τρυπούλα. Ένα λεπτό να το βάλουμε καλά για να μην μας φύγει, γιατί μπορεί να το πάρει και κάποιο πιο μικρό παιδάκι. Εκεί μπήκε τελείως. Λοιπόν, το μαξιλαράκι μας προς το παρόν είναι αυτό. Το έχουμε γεμίσει όσο μπορούσαμε. Έτσι, το καρούμπαλο το έχουμε ήδη γεμισμένο. Το μαξιλαράκι το γεμίζουμε όσο μπορούμε. Αυτή η γέμιση είναι του κιλού. Βέβαια, εγώ εδώ έχω φέρει λίγη γιατί είναι μεγάλο το πακέτο και δεν χωράει πάνω στον πάγκο. Λοιπόν, βάζουμε όσο περισσότερο μπορούμε χωρίς να μας ενοχλεί, γιατί θα ξανασυμπληρώσουμε μετά. Λοιπόν, και αφού φτάσουμε σε αυτό το σημείο, συνεχίζουμε τώρα να πλέκουμε από 2, έτσι. 2 και κλείσιμο. Λοιπόν, πάμε εδώ και πάμε να πλέξουμε από 2. Λοιπόν, εδώ είναι λίγο ζόρικα τα πράγματα, γιατί όπως καταλαβαίνετε έχουμε φτάσει στο σφίξιμο τώρα, έτσι. 1, 2 και κλείσιμο. Ένα, 2 και κλείσιμο μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, 1, 2 και κλείσιμο εδώ. Εδώ μας ενοχλεί λίγο το μπαμπάκι στο τελείωμά του, αλλά τι να κάνουμε, δεν γίνεται αλλιώς. Έτσι είναι τα μιγουρούμι. Τα κουκλάκια θέλουν λίγο υπομονούλα. Λοιπόν, και κλείσιμο. Τώρα πάμε στο 1 και κλείσιμο. Κοντεύουμε, 2-3 σειρούλες ακόμη έχουμε. Λοιπόν, πλέκουμε. 1 και κλείνουμε 2 μαζί. Να το πιάσουμε καλά, εκεί. Ωραία. 1 το σφίγγουμε λίγο και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς.
Λοιπόν, 1, σφίγγουμε, και 2 μαζί εδώ. Εκεί, σφίγγουμε. Τώρα λοιπόν πιάνουμε 2-2 γύρω-γύρω μέχρι να μας κλείσει η τρυπούλα μας. Δηλαδή, αυτό με αυτό. Και το κλείνουμε. Τραβάμε και κλείνουμε. Αυτό με αυτό. Εκεί. Τραβάμε και κλείνουμε. Κατάλαβαμε. Αυτό με αυτό. Το επόμενο. Ένα λεπτό να το πιάσουμε. Εκεί. Τραβάμε καλά εκεί και κλείνουμε. Εκεί. Λοιπόν, το επόμενο. Εδώ αυτό με αυτό. Κλείνουμε. Αυτό με αυτό. Θα δείτε ότι η τρυπούλα μας θα κλείσει κάποια στιγμή τελείως, έτσι. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Αυτό με αυτό. Εδώ στο τέλος να το περάσουμε εκεί, ωραία. Εκεί. Πάμε. Αυτό με αυτό. Το περάσαμε. Το σφίγγουμε. Και έχουμε και τα δύο τελευταία. Να βγάλουμε το ποντοδείκτη μας. Εκεί δεν τον χρειαζόμαστε πια. Και πάμε να πάρουμε και τα δύο τελευταία. Αυτό με αυτό. Εκεί. Και τελειώσαμε. Τι κάνουμε τώρα? Κόβουμε την κλωστή. Έχει μείνει μια μικρή τρυπούλα εδώ, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε? Κόβουμε την κλωστούλα. Φέρω το ψαλιδάκι, εδώ είναι. Εκεί. Περνάμε τη μαλλιοβελόνα μας. Το τραβάμε. Περνάμε τη μαλλιοβελόνα μας και μετά πάμε ένα-ένα πόντο και τον περνάμε μέσα στη βελόνα μας. Εάν δούμε ότι θέλει και άλλο γέμισμα, εγώ βλέπω ότι δεν θέλει, οπότε είμαστε κομπλέ. Και κλείνουμε την τρυπούλα μας σιγά σιγά, προσεκτικά, βλέπετε, εκεί, να μην μείνει καθόλου τρυπούλα. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, κάνουμε προσεκτικά, χωρίς να φαίνεται, ένα μικρό δεσιματάκι εδώ και περνάμε τη βελόνα μας στο κέντρο. Τη βγάζουμε σε κάποιο σημείο, έτσι στερεώνουμε σε όλα τα μυγκουρούμι. Ξαναμπαίνουμε στο ίδιο σημείο και πάμε λίγο πιο ψηλά και ξαναβγαίνουμε σε άλλη τρυπούλα, εκεί. Και πάμε και λίγο δεξιά, δεν φαίνεται αυτό, καταλάβατε. Απλώς στερεώνουμε την κλωστή με αυτόν τον τρόπο στα μυγκουρούμι. Λοιπόν, είμαστε κομπλέ. Το κόβουμε εδώ. Και είμαστε έτοιμοι να Δεν είναι υπέροχο? Τι να πούμε τώρα για δωράκι σε έφηβους, σε παιδάκια. Δηλαδή είναι φανταστικός. Νάτος. Είναι πολύ όμορφος. Είναι ακριβώς όπως τον είχα φανταστεί, παιδιά. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Όμως δεν τον τελειώσαμε. Έχουμε να κάνουμε κάποια στιγμούλα και την αράχνη που θα κρέμεται εδώ, αλλά βασικά έχουμε να φτιάξουμε και τα μάτια του, τη μύτη του και αυτά. Αυτό πώς θα το κάνουμε?
Εγώ εδώ, επειδή είχα τσόχα, έκοψα 2 στρογγυλά από τσόχα, να πω την αλήθεια μου, τα οποία θα τα κολλήσουμε εδώ πάνω. Βλέπετε. Εάν όμως στο kit μέσα, εάν κάποια κυρία παραγγείλει το kit, υπάρχουν αυτά έτοιμα μέσα, κομμένα. Εάν όμως δεν θέλετε να παραγγείλετε το kit και θέλετε να παραγγείλετε τα υλικά μόνο, τότε μπορείτε να το κάνετε είτε και ντώντας το, δηλαδή κάνουμε με μολυβάκι ένα σημαδάκι εδώ πέρα, γύρω-γύρω, με μολυβάκι, και το κάνουμε πίσω βελονιά, έτσι, ή μπορείτε να πάρετε μαύρο νηματάκι, να κάνετε γαϊτανάκια στον αέρα, και να τα ράψετε μετά γύρω-γύρω. Και αυτό γίνεται. Έτσι. Εγώ είπα να το κάνω λίγο πιο άγριο, να πω. Και μάλιστα θα τον κάνουμε και λίγο αλήθωρο, δηλαδή τα ματάκια του να πέφτουν λίγο προς τα μέσα, το πάμε προς τα έξω δηλαδή λίγο αυτό. Και λίγο αυτό να είναι λίγο αλήθωρος. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εγώ έχω 2 ειδών κόλλες υπάρχουν στο μαγαζί. Είναι υφασμάτων και οι 2. Είναι η μία που είναι για υφάσματα κανονικά και είναι και αυτή η οποία είναι και αυτή για υφάσματα. Επειδή αυτή έχω την εντύπωση ότι στεγνώνει μια ιδέα πιο γρήγορα, και για να είμαστε ακριβείς στο κόλλημά μας, εγώ έβγαλα το καπάκι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και σουβλάκι από το ξυλάκι από τα σουβλάκια. Εγώ προτιμώ δηλαδή έτσι να το βάζω επάνω για να είμαι σίγουρη ότι ακολουθώ. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε λίγη κολλίτσα εδώ. Να τη βάλουμε κάτω καλύτερα. Είναι συμπαγής η κόλλα αυτή, βλέπετε. Λοιπόν, πάμε να το κολλήσουμε. Γύρω-γύρω. Καλά-καλά. Γι' αυτό στεγνώνει και εύκολα αυτή. Να το κρατήσουμε λίγο έτσι. Λίγο ακόμη θέλουμε. Θα κολλήσουμε και λίγο, αλλά δεν πειράζει. Τι να κάνουμε τώρα. Μέσα στο πρόγραμμα είναι. Άμα κάνουμε κατασκευές, θα κολλάμε και λίγο. Εκεί. Ωραία. Όποιος έχει μπορεί να το κάνει βέβαια και με θερμόκολλα. Αν και είναι πιο σταθερό αυτό. Νομίζω ότι με εντάξει. Δεν έχει ανάγκη. Το βάλουμε αυτό εδώ, μην κολλήσουμε όλοι. Και πάμε τώρα να κολλήσουμε το μάτι του. Λοιπόν, λέω να το βάλω λίγο πιο έξω για να τον κάνουμε λίγο πιο αλήθωρο. Εκεί. Λοιπόν, το κρατάμε. Δεν έχει πλάκα. Είναι πολύ ωραίος. Όχι κατά διαστήματα. Μ' αρέσει να παίζω με τα μιγκουρούμι, έτσι, να λέμε και του στραβού δίκιο. Λοιπόν, και πάμε τώρα να βάλουμε και στο δεύτερο. Μόλις βάλω και το δεύτερο μάτι, θα ανοίξω το βίντεο για να μην σας παιδεύω εδώ με την κόλλα. Λοιπόν, του βάλαμε τα μάτια του, του βάλαμε και τη μύτη του, κολλήσαμε. Τώρα λοιπόν πάμε να φτιάξουμε την αραχνούλα. Τώρα βέβαια, παιδιά, να σας πω την αλήθεια, είχα μία απορία εάν η αράχνη έχει 6 ή 8 πόδια. Κάποιες φωτογραφίες ήταν με 6, κάποιες φωτογραφίες ήταν με 8. Εγώ λοιπόν τώρα θα τα κάνω με 6, αλλά θα με συγχωρέσετε αν η αράχνη έχει 8 πόδια, δεν το έχω προσέξει, έτσι, γιατί μόλις το αράχνη τρέχω. Λοιπόν, πάμε. Εμείς θα την κάνουμε με 6 πόδια, δεν πειράζει. Πάμε λοιπόν μαγική θηλίτσα. Την είδατε? Πάμε να την ξανακάνουμε παρέα. Okay. Ωραία. Και πάμε να κάνουμε 6 άριχτα μέσα στη μαγική μας θηλιά, με μαύρο νηματάκι, έτσι, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τραβάμε, κλείνουμε και κάνουμε άλλη μία σειρούλα με 6. Μπαίνουμε στο πρώτο και κάνουμε άλλη μία σειρά πάλι με 6. Αυτή είναι όλη η αράχνη, μην φανταστείτε. 2, 3, 4, 5,
6. Λοιπόν, εδώ όπως είμαστε, αυτό, άμα το γυρίσουμε προς τα πάνω, είναι το σωματάκι της αράχνης, γιατί η αράχνη πόση πια να είναι, έτσι. Λοιπόν, αυτό εδώ μπορούμε να το κόψουμε, να φέρουμε αυτό το ψαλιδάκι, εκεί να μην μας ενοχλεί. Και πάμε τώρα να κάνουμε τα πλοκαμάκια της, έτσι. Εδώ είμαστε στο 6, Λοιπόν, κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, κόβουμε. Τα ποδαράκια της είναι αυτά. Και τραβάμε. Δεν τα αφήνουμε τόσο μεγάλο, το κόβουμε εκεί. Λοιπόν, πάμε δίπλα. Στο επόμενο, έτσι. Εκεί. Και κάνουμε το δεύτερο πόδι της. Αυτό τα αφήνουμε μέσα την ουρίτσα, γιατί θα το χρησιμοποιήσουμε αυτό για να γεμίσουμε την κοιλιά της. Μετά. 1, 2, 3, 4, 5. Το κόβουμε. Σφίγγουμε. Και το κόβουμε λιγάκι. Γύρω γύρω λοιπόν τώρα μπαίνουμε σε κάθε πόντο μέσα και κάνουμε από ένα πόδι. Αφήνουμε λίγο μέσα, έτσι. Γύρω γύρω θα μου κάνετε 6 ποδαράκια. Αφού έχουμε βάλει 6 άριχτα, τώρα αν εσείς θέλετε να κάνετε με 8 πόδια θα βάλετε 8 εδώ. Θα κάνετε 2 σειρές με 8. Έτσι. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, κλείνω και μόλις κάνω και τα άλλα τις 3 πόδια ανοίγω, Κάναμε τα ποδαράκια της. Πάμε τώρα από την κάτω πλευρά. Βάλαμε λίγο νηματάκι και πάμε λίγο να το κλείσουμε. Από εδώ και από εκεί μέχρι να κλείσει από κάτω λίγο, έτσι. Για να μην μας φύγουν αυτά που έχουμε βάλει μέσα για γέμισμα, δηλαδή το υπόλοιπο από τα πόδια της. Εκεί. Τώρα πιο πολύ αράχνη για την πλάκα μας είναι, αλλά δεν πειράζει. Ας την κάνουμε. Ωραία. Αυτό είναι. Το στερεώνουμε. Το περνάμε από μέσα και το κόβουμε. Εκεί. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Τώρα πρέπει να της κολλήσουμε τα μάτια της. Εδώ μπροστά. Εκεί. Οπότε, εγώ έχω κόψει 2 πολύ μικρά κομματάκια υφασματάκι άσπρο. Τώρα να κολλήσουμε αυτό. Κολλήσουμε τα μάτια δηλαδή. Ένα ματάκι εδώ. Και ένα ματάκι και σας βασανίζω, ξέρω, αλλά δεν πειράζει. Τι να κάνουμε τώρα. Και αυτά στο πρόγραμμα είναι. Θα κάνουμε και ζακέτες, θα κάνουμε και άλλα πράγματα, αλλά κάνουμε και τίποτα να παίξουμε. Λοιπόν, εδώ, τις τα βάλαμε. Παιδιά, ένα λεπτό να φέρω το μαρκαδόρο μου. Δεν τον έφερα. Δεν έφερα το μαρκαδόρο. Πάμε να κάνουμε τα ματάκια. Ένα ματάκι εδώ και ένα ματάκι εκεί. Και η αράχνη αγρίεψε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Εδώ υπάρχει μια ελαστική κλωστούλα, έτσι. Όλα αυτά τα υλικά τώρα, παιδιά, υπάρχουν στο site. Τώρα, αν θέλετε και το kit, υπάρχουν και στο kit. Αλλά υπάρχουν και στο site μεμονωμένα. Εσείς ό,τι θέλετε, κάνετε. Τώρα να κάνουμε τον κόμπο, γιατί δεν γίνεται εύκολα. Το περνάμε από μέσα. Εκεί. Μη μας φύγει. Ωραία. Τον πρώτο κόμπο τον κάναμε. Τώρα είναι εύκολα τα πράγματα για να γίνει ο δεύτερος. Εκεί.
Λοιπόν, πάμε στην αραχνούλα μας. Μπαίνουμε εδώ με τρόπο για να βγούμε στην κορφή. Εκεί. Οπ, μας έφυγε λίγο ακόμα. Μην μας φύγει. Το βάζουμε λίγο μέσα και το στερεώνουμε εδώ. Έλα, κάπου να μπούμε, εκεί. Να στερεώσουμε άλλη μια φορά, να είμαστε σίγουροι, Καλύτερα, να μας φύγει η αράχνη. Και την κυνηγάμε. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ, στο τσουλούφι του και την περνάμε. Να είναι εκεί, Σε αυτό το σημείο είναι καλή. Νομίζω, δεν θέλει πιο χαμηλά, πιο ψηλά, καλά είμαστε. Ωραία. Περνάμε και λίγο από μέσα και το κόβουμε. Εκεί, να. Ωραία. Λοιπόν. Νάτος, δεν είναι κούκλος. Δεν είναι κούκλος. Μπορεί να μας πέδεψε λίγο το φαντασματάκι, αλλά είναι τρελό. Είπαμε, είναι τρελό φαντασματάκι, οπότε μας πέδεψε λιγάκι. Να το. Δεν είναι πολύ ωραίο και το σκουφάκι είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, παίξαμε σαν παιδάκια κι εμείς λίγο. Δεν είναι ανάγκη να κάνουμε μόνο σοβαρά πράγματα και τσάντες κάνουμε και πουλόβερ κάνουμε και λιζές κάνουμε, αλλά κάνουμε και τέτοια πραγματάκια. Λοιπόν, φαντάζομαι ότι είναι ένα υπέροχο δώρο για όλο το χρόνο, όχι μόνο τώρα στο Halloween. Και για απόκριες ακόμη μπορεί να φορεθεί το καπελάκι και αυτό δηλαδή πάνω σε ένα κρεβατάκι παιδικό ή εφηβικό είναι καταπληκτικό. Όχι πως δεν θα άρεσε και σε εμάς δηλαδή να είναι κάπου στο σπίτι, αλλά λέμε τώρα. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Όλα τα υλικά είπαμε υπάρχουν στο site pleximo-ράψιμο-και-έντυμα.gr. Περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω, τα διαβάζω με πάρα πολύ προσοχή και πάρα πολύ αγάπη πραγματικά. Μου φτιάχνετε τη μέρα γιατί τα διαβάζω σε 6 ώρα το πρωί να καταλάβετε. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.